πρωτοβρόχια και τα πρώτα σαλιγκάρια άρχισαν να βγαίνουν. Σαν αρχή θα πάμε να συλλέξουμε τα σαλιγκάρια μας και μετά θα τα καθαρίσουμε. Ναι, αλλά πώς μπορούν να έρθουν στο πιάτο μας να είναι καθαρά και περιποιημένα ώστε να μπορούμε να τα γευτούμε εμείς? Δείτε αυτό το βίντεο και θα σας λυθεί κάθε απορία. Είναι μία λιχουδιά που άλλοι την τρώμε και μας αρέσει πάρα πολύ και άλλοι ακριβώς το αντίθετο. Είναι μία λιχουδιά που μπορούμε να την έχουμε στο καταψύχτη μας όλο το χρόνο. Μια λιχουδιά που μπορούμε να την μαγειρέψουμε όπως θέλουμε εμείς. Τα σαλιγκάρια μας είναι ένας μεζές καταπληκτικός. Στη περιοχή μου υπάρχουν 3 ειδών σαλιγκάρια. Αυτά είναι τα μεγάλα, κοιτάξτε τα. Είναι τα ζευγαράκια που τα βρίσκουμε πάντα αγκαλιασμένα. Είναι 2, 3, 4 αναλόγως. Κοιτάξτε. Και τα πετροσαλίγκαρα. Τα πετροσαλίγκαρα τα συλλέγουμε πάνω από το αμάραθο. Αφού μαζέψουμε τα σαλιγκάρια μας, θα τα βάλουμε μέσα σε μια λεκάνη και θα τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Το νερό είναι βρώμικο, κοιτάξτε πόσες ακαθαρσίες έχει. Θα επαναλάβουμε το ξέπλυμα των σαλιγκαριών για 3 με 4 φορές. Τα σαλιγκάρια μας τα πλύναμε πάρα πολύ καλά. Είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο στάδιο. Παίρνουμε ένα τελάρο και στο πάτο θα βάλουμε ένα τσουβάλι πλαστικό. Το τσουβάλι γιατί το βάζουμε? Γιατί όταν θα ρίξουμε τη τροφή για να φάνε τα σαλιγκάρια μας θα πέσει κάτω. Οπότε θέλουμε να συγκρατηθεί η τροφή μέσα στο τελάρο. Θα ρίξουμε ή μανεστράκι 3/4 κούπας ή θα βάλουμε πίτουρο. Πρέπει να κλείσουμε το τελάρο από πάνω, γιατί αλλιώς θα μας φύγουν τα σαλιγκάρια μας. Εγώ έχω φτιάξει ένα καπάκι από ξύλο. Το έχω προσαρμόσει στο τελάρο μου και έτσι δεν θα φύγουν. Έχω βάλει 2 σίδερα όπως βλέπετε και έχω βάλει λάστιχο. Γιατί τα σαλιγκάρια έχουν την ιδιότητα και πάνε στη σκουριά και τρώνε τη σκουριά. Εμείς δεν θέλουμε να φάνε σκουριά, θέλουμε να είναι καθαρά τα σαλιγκάρια μας και πάρα πολύ υγιεινά. Οπότε κλείνουμε με καπάκι και αύριο κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Φροντίστε να βάλετε τα σαλιγκάρια σε ένα μέρος σκοτεινό και υγρό. Το κατάλληλο αν έχετε υπόγειο. Εάν είναι στον ήλιο θα κοιμηθούν. Αυτό που κάναμε αυτή τη στιγμή που είδατε ότι πλύναμε τα σαλιγκάρια και τους βάλαμε φαγητό, αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να φύγει το χώμα που έχουν τα σαλιγκάρια μέσα τους. Τα σαλιγκάρια μας έχουν φάει το μανεστράκι, αλλά δεν έχουν καθαρίσει καλά. Θα τα βάλουμε μέσα σε μια λεκάνη και θα τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Θα επαναλάβουμε το ξέπλυμα των σαλιγκαριών για 3 με 4 φορές. Θα προσθέσουμε μέσα στο τελάρο τα σαλιγκάρια μας, οπότε κλείνουμε με καπάκι και αύριο κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Κοιτάξτε τα σαλιγκάρια μας. Ήδη έχουν περάσει 2 μέρες. Τώρα είμαστε στη 3η μέρα. Κάθε φορά που πλένετε τα σαλιγκάρια θα κάνετε και καθαριότητα στο τελάρο και στο τσουβάλι σας. Δεν θα αφήνετε λερωμένο το τελάρο σας, γιατί τα σαλιγκάρια σας θα μυρίσουν. Πώς καταλαβαίνουμε ότι τα σαλιγκάρια είναι έτοιμα? Να τα αφήσουμε ακόμα 1 μέρα ή όχι? Το καταλαβαίνουμε από τα κόπρανα. Όταν τα κόπρανα είναι λευκά, σημαίνει ότι έχουν καθαρίσει. Όταν τα κόπρανα όμως είναι μαύρα, σημαίνει ότι ακόμα έχουν στο έντερό τους χώμα και χόρτο. Εδώ έχουμε ανάμεικτα όπως βλέπετε κόπρανα, οπότε θα τα αφήσουμε ακόμα 1 μέρα. Θα τα πλύνουμε 3-4 φορές, θα τα βάλουμε πάλι στο τελάρο. Σήμερα θα ρίξουμε πίτουρο, 1 φλιτζάνι μεγάλο του καφέ. Και θα ρίξουμε μέσα τα σαλιγκάρια μας. Σήμερα τα σαλιγκάρια μας είναι έτοιμα. Τα κόπρανα που κάνουν είναι λευκά. Βλέπετε,
Σημαίνει ότι έχουν καθαρίσει τελείως από το χώμα και από τα χόρτα που τρώγανε. Θα επαναλάβουμε το ξέπλυμα των σαλιγκαριών για 3 με 4 φορές. Θα ρίξουμε τα σαλιγκάρια μέχρι στο τελάδι. Και αυτή τη φορά δεν θα βάλουμε φαγητό. Θέλουμε να καθαρίσουν τελείως τα σαλιγκάρια μας, να είναι καθαρά και να τρώμε καθαρό κρέας. Μια λιχουδιά ξεχωριστή. Θα σκεπάσουμε ξανά για να μην μας φύγουνε και αύριο θα σας δείξω το τι θα κάνουμε. Τα σαλιγκάρια μας είναι έτοιμα για να περάσουμε στο επόμενο επίπεδο. Τα ταΐσαμε για 3 μέρες και 1 μέρα τα αφήσαμε νηστικά. Τα ξεπλύναμε πάρα πολύ καλά και τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα ρίξουμε τα σαλιγκάρια μας μέσα στο τελάδι. Θα τους ρίξουμε 1 χούφτα αλάτι. Ανακατέψτε να πάει το αλάτι παντού. Στη διαδικασία που σας είπα, μην αφήσετε τα σαλιγκάρια σας περισσότερες μέρες, γιατί θα φύγει αυτό το ξυγκάκι που λέμε που έχουν τα σαλιγκάρια και δεν θα είναι νόστιμα πια. Θα ρίξουμε και λίγο επιπλέον αλάτι από πάνω. Θα αφήσουμε τα σαλιγκάρια μας με το αλάτι 10 με 15 λεπτά. Γιατί ρίχνουμε το αλάτι? Οι λόγοι είναι 2. Ο ένας λόγος είναι ξυπνάνε και βλέπουμε ότι είναι ζωντανά ή έχουν ψοφήσει, και ο δεύτερος λόγος είναι ότι βγάζουν το σάλιο τους. Κοιτάξτε, βλέπετε αυτό το πράσινο χρώμα που βγάζει? Μην αγχώνεστε, δεν είναι τίποτα, είναι από τα χόρτα. Κοιτάξτε πόσο πολύ σάλιο έχουν βγάλει. Αυτό σημαίνει ότι είναι ζωντανά. Τώρα θα ξεπλύνουμε τα σαλιγκάρια μας πάρα πολύ καλά. Ξεπλένουμε τα σαλιγκάρια μας και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία για 2 με 3 φορές μέχρι να καθαρίσουν καλά από τα περιττά σάλια. Τώρα θα κάνουμε τη πιο σημαντική δουλειά. Θα κοιτάξουμε ένα-ένα τα σαλιγκαράκια μας να δούμε αν είναι ζωντανά ή αν είναι ψόφια. Πώς μπορώ να δω ότι το σαλιγκάρι που θα έχω στο πιάτο μου ότι είναι ζωντανό? Πάμε να σας δείξω. Παίρνουμε το σαλιγκαράκι μας στο χέρι μας και παίρνουμε και μια οδοντογλυφίδα και από την κάτω μεριά θα το κουνήσουμε. Βλέπετε, είναι ζωντανό. Φυσικά είναι και άλλα πιο ζωηρά που δεν χρειάζεται να τα δούμε διότι πάνε βόλτα. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Βλέπετε, πάει προς τα μέσα. Είναι ζωντανό. Κοιτάξτε, αυτό το σαλιγκαράκι είναι ψόφιο. Όσο και να το τρυπήσω, όσο και να το πειράξω, δεν βγάζει ούτε φουσκάλες ούτε αντιδρά. Οπότε αυτό το σαλιγκαράκι δεν θα το βάλω μέσα στο φαγητό μου. Τι θέλω να σας δείξω? Με την οδοντογλυφίδα δεν τρυπάμε το σαλιγκάρι, γιατί πολύ απλά θα ψοφήσει. Αυτό που κάνουμε είναι να δούμε εάν κουνιέται. Αυτό θέλουμε. Έχει σάλιο πολύ, βγάζει σάλιο. Οπότε σημαίνει ότι είναι ζωντανό και κουνήθηκε. Αφού είδαμε ότι είναι ζωντανά τα σαλιγκαράκια μας, θα πάρουμε ένα μυτερό μαχαίρι και θα ανοίξουμε από την πίσω μεριά μια μικρή τρυπούλα. Αυτό γιατί το κάνουμε? Πρώτα απ' όλα θέλουμε να φύγουν τυχόν χώματα που μπορεί να υπάρχουν ή οι ακαθαρσίες που μπορεί να υπάρχουν μέσα στο σαλιγκάρι μας. Αυτό θα γίνει όταν βράσουμε το σαλιγκαράκι μας. Απευθείας βάλαμε νερό για να τα πλύνουμε. Μέσα μπορεί να δείτε ότι το νερό είναι σκούρο, λίγο μαύρο. Δεν είναι τίποτα, είναι επειδή το εντεράκι τους από την πίσω μεριά είναι μαύρο. Ξεπλένουμε για 2-3 φορές και θα τα ζεματίσουμε. Για να ρίξουμε τα σαλιγκάρια μας μέσα στην κατσαρόλα, το νερό πρέπει να σαφιάζει. Θα ζεματίσουμε τα σαλιγκάρια μας για 10 λεπτά. Ξαφρίζουμε τα σαλιγκάρια γιατί θέλουμε να φύγουν όλες οι βρώμες που έχουν, τα σάλια τους και ό,τι μπορεί να έχει μείνει μέσα. Σε περίπτωση που δεν είχαμε βγάλει το σάλιο με το αλάτι, η κατσαρόλα μας θα είχε γεμίσει με αφρούς. Πέρασαν 10 λεπτά και είμαστε έτοιμοι να σβήσουμε τη φωτιά. Θα τα ρίξουμε μέσα σε ένα σουρωτήρι για να σουρώσουμε και θα ξεπλύνουμε
με πάρα πολύ ζεστό νερό. Μην κάνετε το λάθος να ξεπίνετε με κρύο νερό, γιατί θα σφίξουν, θα γίνουν πολύ σκληρά και δεν θα τρώγονται. Βλέπετε το νερό που αχνίζει? Είναι πάρα πολύ ζεστό. Είμαστε έτοιμοι για να βράσουμε τα σαλιγκάρια μας. Ξεπλένουμε για 2-3 φορές με πάρα πολύ ζεστό νερό. Και θα βάλουμε τα σαλιγκάρια μας να τα βράσουμε σε καυτό νερό. Τα μυρωδικά που χρειαζόμαστε είναι ένα κουταλάκι του γλυκού γλυκιά πάπρικα, 2 δαφνόφυλλα, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη και ένα κουταλάκι του γλυκού αποξηραμένος δυόσμος. Τα έχουμε καθαρίσει πάρα πολύ καλά, δεν θέλουν εξάφρισμα, βλέπετε, είναι πάρα πολύ καθαρά. Τώρα θα ρίξουμε μέσα τα μυρωδικά μας. Τα μπαχαρικά θα τους δώσουν μια τέλεια και καταπληκτική γεύση αλλά και μυρωδιά. Θα κλείσουμε το καπάκι της χύτρας και θα βράσουμε για 1 ώρα. Ανακατεύουμε να πάνε παντού. Μόλις περάσει 1 ώρα θα σβήσετε τη χύτρα σας και θα την αφήσετε με κλειστό το καπάκι να συνεχίσει ο βρασμός μέχρι να ανοίξει μόνη της. Και μετά θα σας δείξω τη διαδικασία. Τα σαλιγκάρια μας είναι έτοιμα. Τα βράσαμε και τα ξεπλύναμε. Πάλι με ζεστό νερό. Τα αφήσαμε να κρυώσουν και τώρα είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε στο σακουλάκι για να μπουν στο καταψύχτη ή να τα μαγειρέψουμε. Μυρίζουν τόσο όμορφα με όλα αυτά τα μπαχαρικά, άλλο να σας το λέω και άλλο να είσαστε εδώ να τα μυρίζετε. Σημαντικό κομμάτι. Πολλά από τα σαλιγκάρια μπορεί να έχουν λεπτό ή μαλακό κέλυφος και να σπάνε. Αυτά τα σαλιγκάρια δεν θα τα βάλετε μέσα. Θα βγάλετε το κέλυφος και θα βάλετε μέσα στα σαλιγκάρια σας μόνο τη σάρκα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Όταν μαγειρέψουμε τα σαλιγκάρια μας, το κέλυφος θα σπάσει. Οπότε αυτό που θα τρώμε θα κρατσανίζει, γιατί θα τρώμε το κέλυφος. Τα σαλιγκάρια μας πρέπει να έχουν γερό κέλυφος για να μπορέσουμε να τα μαγειρέψουμε σωστά και να μην σπάσουν. Δεν μας ενδιαφέρει το πώς θα τα βάλουμε, μικρά ή μεγάλα. Έτσι κι αλλιώς ο βρασμός έχει γίνει. Το μόνο που χρειάζεται αυτή τη στιγμή είναι μόνο πάρα πολύ λίγο, ούτε μισή ώρα για να τα μαγειρέψουμε. Είναι έτοιμα. Σε περίπτωση που δεν θέλετε να βάλετε τα σαλιγκάρια με το κέλυφος, μπορείτε να τα καθαρίσετε έτσι. Κοιτάξτε λοιπόν πώς θα τα καθαρίσετε όλα. Αφαιρείτε και είναι έτοιμο. Το βάζουμε μέσα στο σακουλάκι μας ή μέσα στο φαγητό μας. Φίλοι μου, τα σαλιγκάρια μας είναι έτοιμα. Χαλάει ο κόπος, μπορεί να κουραστήκαμε λίγο, αλλά θα κάνουμε εξαιρετικά φαγητά. Πεντανόστιμα, τέλεια σε γεύση, έχουν πολλές βιταμίνες. Όταν θέλετε να φτιάξετε σαλιγκάρια, μην κάνετε μικρή ποσότητα. Φτιάξτε πολλά. Με αυτόν τον τρόπο θα κουραστείτε 1 φορά, αλλά θα τρώτε συνέχεια. Καλή επιτυχία! Καθαρίστε τα σαλιγκάρια σας σωστά. Συντηρήστε τα σωστά και γευτείτε έναν καταπληκτικό μεζέ. Μια λιχουδιά ξεχωριστή και τέλεια. Είναι ένα πιάτο γκουρμέ. Ένα πιάτο που μπορεί να σταθεί στα καλύτερα εστιατόρια. Ένα πιάτο που είναι πεντανόστιμο. Κάντε όλη αυτή τη διαδικασία και θα δείτε ότι θα αποζημιωθείτε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας, φίλοι μου. Να είστε καλά! Γεια σας!